Γιάννης Παπαδάκης, είμαι διευθύνων σύμβουλος και ο Γενικός Διευθυντής της Ελλάδος Destination Touristic Services. Destination Touristic Services είναι ένα από τα μεγαλύτερα τουριστικά γραφεία στην Ελλάδα. Διακινεί περίπου 700.000 κόσμο. Με δική μας πρωτοβουλία φέτος ξεκινήσαμε το πρόγραμμα της Ιτίας με δύο πτήσεις, μία από Δανία, μία από τη Σουηδία. Μια προσπάθεια που αγκάλιασαν όλοι οι φορείς εδώ, ο πρόεδρος ξενοδόχων, ο αερολιμενάρχης, ο δήμαρχος της περιοχής. Ευελπιστούμε πως και θέλουμε να μεγαλώσουμε το πρόγραμμα εδώ στη Σιτία. Έχουμε κάνει διάφορες προσπάθειες στο παρελθόν και με τη Γερμανία. Νομίζω όμως ότι η ευκαιρία είναι τώρα εδώ, με τους Σκανδιναβούς. Και χρειάζεται γενικότερα όλη μια προσπάθεια από όλους για να μπορέσουμε και του χρόνου να αυξήσουμε τις πτήσεις και να κάνουμε ένα μεγαλύτερο πρόγραμμα. Οπότε θεωρώ ότι σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για τη Σιτία. Έτσι, και θα βοηθήσουμε όλοι στο μέλλον για να μπορέσουμε να έχουμε και περισσότερο κόσμο. Προφανώς θεωρείτε ότι υπάρχουν οι συνθήκες και οι προϋποθέσεις για να αναπτυχθεί το κομμάτι αυτό. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις και οι συνθήκες. Αντιμετωπίσαμε μικρό πρόβλημα στα κρεβάτια, διότι δεν υπάρχει το μεγάλο εύρος των κρεβατιών για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες. Αλλά θα κάνουμε μεγαλύτερη προσπάθεια στο μέλλον. Ενδεχομένως θα χρειαστεί να επενδύσουμε περισσότερο στην περιοχή για να μπορέσουμε να καλύψουμε και τις ανάγκες που θέλουμε για το μέλλον. Λοιπόν, οι πτήσεις στο αεροδρόμιο Σιτίας είναι δύο. Μία είναι την Πέμπτη με 141 θέσεις και η άλλη είναι την Κυριακή με 168 θέσεις. Μία είναι από Δανία και από άλλη Σουηδία. Νομίζω ότι για φέτος, έτσι, που το ξεκινήσαμε σχετικά αργά, είναι μια καλή αρχή. Προσπάθεια έτσι απότερη στο μέλλον να μπορέσουμε να αυξήσουμε λίγο τις πτήσεις. Θα συνεχίσουμε μέχρι και Οκτώβριο. Θα προσπαθήσουμε να δούμε ενδεχομένως αν μπορούμε να τις κρατήσουμε λίγο παραπάνω. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Ένα σχόλιο για το αεροδρόμιο της Σιτίας. Το αεροδρόμιο της Σιτίας είναι ένα πολύ καλό αεροδρόμιο. Νομίζω ότι έχει όλες τις υποδιαγραφές και τις προϋποθέσεις να πάρει και περισσότερες πτήσεις. Μακάρι να υπήρχαν και άλλα αεροδρόμια στην Κρήτη τα οποία μπορούσαν να καλύψουν έτσι, με τις υποδομές τους τις ανάγκες. Όμως είναι ένα αεροδρόμιο το οποίο χρειαζόταν έτσι, από ένα tour operator ή από ένα οργανισμό όπως είναι η Dare Touristic και η Apollo να το αγκαλιάσει και να μπορέσει ας πούμε, να το αναπτύξει. Δήμητρης Βερίγκος, αερολιμενάρχης Σιτίας. Αποδεχτήκαμε σήμερα πριν από λίγο έφτασε το πρώτο charter, η πρώτη πτήση της φετινής σεζόν. Ναι. Πράγματι είναι μια ιστορική στιγμή. Δεν είναι μόνο η πρώτη πτήση της σεζόν, αλλά είναι η πρώτη πτήση και από τη Σουηδία. Και η πρώτη πτήση όπου όλοι οι επισκέπτες θα μείνουν στα ξενοδοχεία της πόλης μας και του Παλαικάστρου. Ελπίζουμε και του χρόνου να μπει και η ευρύτερη περιοχή της Σιτίας, οπότε να είναι περισσότερες πτήσεις ασφαλώς και να επισκέπτονται την περιοχή μας πολύ περισσότεροι τουρίστες. Να δώσουμε το στίγμα, πώς είναι οι επισκέπτες που ήρθαν σήμερα. Οι επισκέπτες που ήρθαν σήμερα, μικροί μεγάλοι, είναι γύρω στα 170 άτομα. Από ό,τι μου είπαν οι περισσότεροι, έχουν ξανάρθει στην Κρήτη 3 ή 4 φορές. Στην περιοχή μας όχι, για πρώτη φορά. Και πιστεύω να μείνουν ευχαριστημένοι. Το αεροδρόμιο είναι καθόλου έτοιμο για... Το αεροδρόμιο είναι πανέτοιμο για να τους υποδεχτεί, να εξυπηρετηθούν με ταχύτητα, ασφάλεια, άνεση. Ναι. Αυτά. Οπότε γενικότερα προβλέπετε καλή φετινή σεζόν. Ναι. Προβλέπεται καλύτερη φετινή σεζόν. Την ερχόμενη Πέμπτη θα έχουμε και την πρώτη πτήση από Δανία, που είναι επίσης ιστορική πτήση και αυτή. Θα είναι η δεύτερη της σεζόν, αλλά πρώτη πτήση από Δανία. Και πρώτη φορά θα μείνουν και οι Δανείοι επισκέπτες στα ξενοδοχεία της πόλης μας και του Παλαικάστρου. Νομίζω ότι σήμερα είναι μια σημαντική ημέρα για την κοινωνία μας, διότι φαίνεται ότι οι προσπάθειες τις οποίες κάνουμε χρόνια τώρα για να ολοκληρωθεί ο αεροσταθμός του αεροδρομίου Σιτίας, του Δημοτικού Αεροδρομίου Σιτίας Βιτσέντζος Κορνάρος, έχουν φέρει καρπούς, η συμμετοχή μας στις εκθέσεις φαίνεται ότι αποδίδουν και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Θεωρώ λοιπόν ότι όλοι θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι ένα ξεκίνημα για να έχει και συνέχεια θα πρέπει να είναι επιτυχές. Ο καθένας λοιπόν, είτε επαγγελματίας είτε πολίτης, νομίζω ότι θα πρέπει να συνειδητοποιήσει τι ξεκινάει σήμερα, τι συνέχεια μπορεί να έχουμε και ό,τι μπορεί ο καθένας με βάση το χώρο που δουλεύει, εκεί που οργανώνεται, να προσφέρει για το καλό της πόλης. Εμείς σαν Δημοτική Αρχή, σαν Οργανισμός Ανάπτυξης Σιτίας, σαν συλλογικότητες που ασχολούνται με τον τουρισμό, θα κάνουμε ό,τι είναι καλύτερο δυνατόν, ούτως ώστε οι πρώτοι τουρίστες
οι σημερινοί, που στο σύνολό τους θα μείνουν στην πόλη της Ιτίας, που στο σύνολό τους θα τρώνε και θα μετακινούνται με ίδια μέσα, δεν είναι δηλαδή της λογικής του all inclusive, θα πρέπει να φύγουν με τις καλύτερες εντυπώσεις. Ευχές μόνο και καλή συνέχεια. Γιάννης Κακουράκης, πρόεδρος της Ένωσης Ξενοδοχείων Επαρχίας Ιτίας. Επιτέλους οι προσπάθειες 6 ετών καρποφόρησαν και έχουμε την πρώτη πτήση τσάρτερ στο αεροδρόμιο Ιτίας. Το αεροπλάνο κατέβασε 140 επιβάτες, οι οποίοι κατά πλειοψηφία θα μείνουν σε ξενοδοχεία της πόλης της Ιτίας. Το αμέσως επόμενο αεροπλάνο είναι την επόμενη Κυριακή και ξεκινάει και η πρώτη πτήση από Δανία, από το Μπίλουν της Δανίας, 25 Μαΐου, ημέρα Πέμπτη, που θα είναι μεγαλύτερο το αεροπλάνο, θα έχει 180 επιβάτες και αυτό θα συνεχίσει κάθε Πέμπτη πάλι, μία φορά τη βδομάδα, να έρχεται στο αεροδρόμιο Ιτίας. Γεμίζοντας η πόλη της Ιτίας, θα προχωρήσει στο Παλέκαστρο, στο Μακρύ Γυαλό και προς την Ιερά Πέτρα. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή εξέλιξη, είναι μια προσπάθεια 6 ετών συνεχούς επιμονής για τη συγκεκριμένη αγορά. Έχουμε πει και πώς την επιλέξαμε και επιτέλους καταφέραμε να γίνει αυτό που έγινε σήμερα. Ναι, είμαι η Ορφανουδάκη Άννα, είμαι πρόεδρος των τουριστικών επιπλωμένων διαμερισμάτων των επιχειρηματιών της Ιτίας και θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ πολύ στο Δήμο που κατάφερε και έφερε το πρακτορείο αυτό στη Ιτία. Ελπίζω ότι θα είναι ευχαριστημένος ο κόσμος, αλλά θέλω να εκφράσω ένα παράπονο. Ο Δήμος Ιτίας και ο ΟΑΣ μονίμως επιχορηγεί την Ένωση Ξενοδόχων. Τα διαμερίσματα Ιτίας έχουν εξίσου τα ίδια δωμάτια με τα ξενοδοχεία και θα μπορούσαμε και εμείς κάποια στιγμή να έχουμε τη δυνατότητα να προωθήσουμε τις επιχειρήσεις μας στο εξωτερικό, σε εκθέσεις ή με διάφορους άλλους τρόπους. Και πάλι σας ευχαριστώ και ελπίζω ότι η διαμονή των ανθρώπων από τη Δανία και τη Σουηδία θα είναι ευχάριστη και θα έχουν καλές εντυπώσεις από την πόλη μας, ούτως ώστε να παραμείνει και στη νέα σεζόν να έχουμε περισσότερες συνεργασίες μαζί τους. Σας ευχαριστώ πολύ.